και κρυφά κάτω από το παράθυρο. Αλλά δεν με πήρε χαμπάρι. Άσε με να το σφάξω το σκυλί. Πού είναι οι άλλοι, ρε! Μίλα! Μόνος μου είμαι σας, και δεν είμαι Βούλγαρος, λυπηθείτε με. Τότε τι γύρευες στο παραθύρι μου στα μολοχτά. Χθες ήρθε ο Πέτκοφ στο σπίτι. Με 3 κομιτατζίδες. Εδώ και μια εβδομάδα μη είχα βάει στο μάτι. Ακούγεται, λέει, ότι τώρα τελευταία φεύγει από κοντά μας και κάνεις πλάτες στους γρεκομάνους. Μέλουσε κρύος υδρότας. Τα παιδάκια μου κλαίγαν. Τι να κάνω. Αν θες να κοιμάσαι ήσυχος, θα κάνεις, μου λέει, μια δουλειά για μας. Και βγάζει από τον κόρπο τούτο εδώ το γράμμα. Τούτο εδώ θα το παραδώσεις στον Τελίδανας, στον Μπόζετς. Και πρόσεξε καλά. Μην τυχόν και τα ανοίξεις στον δρόμο. Τα ακούς? Τα παιδάκια μου κλαίγαν και η γυναίκα μου. Πήρα το γράμμα και κοίσα να έρθω. Στον δρόμο που ερχόμουν, απ' τη μια φοβόμουν μην με πιάσετε εσείς. Και απ' τα λεγόμενα του γράμματος με περάσετε για Βούλγαρο. Και απ' την άλλη, έτσι και δεν πήγαινα το γράμμα, θα σκότωνε και εμένα και την γυναίκα μου. Γι' αυτό ήρθα σε εσάς, για να με βοηθήσετε. Να με βοηθήσετε να σώσω τη φαμίλια μου. Και εγώ θα κάνω ό,τι θέλετε για σας. Θα κατέβω και στους βάτους. Θα μάθω και τα όπλα. Θα τα τσακίσουμε τα σκυλιά. Και που ξέρουμε, ρε, ότι λες αλήθεια και δεν μας είσαι καμιά δενέτρα. Αρχηγέ, έχω ακούσει πολλά για την Αντρία, αλλά και για την καλοσύνη σου. Γι' αυτό σε παρακαλώ να σώσει και εμένα και τη φαμίλια μου, σε ηχητεύω. Σοπάστε, σύντροφοι. Οι μισοί στο ζερβοχώρι έτσι τρομοκρατημένοι είναι. Δεν το βλέπετε. Δίκιο έχεις, καπετάνι. Μην ξεχνάτε όμως ότι εμείς εδώ αραβωνιάζουμε τα παιδιά και εξωπεριπολούν οι Τούρκοι. Ή μήπως θέλετε από περιέργεια να έρθω κι αυτοί και να μας ευχηθούν από κοντά.